Μπαίνει στην Άγκυρα δύο τα θέματα συζητήσεων, οι θεωρήσεις εισόδου των Τούρκων υπηκών στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και το προσφυγικό, υποχρεώσεις που έχει η Τουρκία. Χρήστο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι εγώ, κυρίες και κύριοι. Έτσι ακριβώς έχουν τα πράγματα. Ο αρμόδιος Ευρωπαίος Επίτροπος για τα θέματα της μετανάστευσης, κύριος Αβραμόπουλος, θα έχει εξειδικευμένες συναντήσεις με τους αρμόδιους για τα δύο θέματα Τούρκους υπουργούς και θα συζητήσει αφενός την πορεία εκτέλεσης των υπολοιπόμενων προαπαιτούμενων για την απελευθέρωση των θεωρήσεων, αλλά και την εφαρμογή της Συμφωνίας Επαναπροώθησης Μεταναστών από Ελλάδα και Τουρκία. Ειδικότερα, σε σχέση με το θέμα της βίζα, ο Επίτροπος θα ενημερωθεί για τις προθέσεις της τουρκικής κυβέρνησης σε σχέση με τον ορισμό της τρομοκρατίας και θα μεταφέρει το μήνυμα ότι ο μόνος τρόπος να επιτευχθεί συμμόρφωση με τον ορισμό αυτό και το προαπαιτούμενο είναι να διασφαλιστεί ότι ο νέος ορισμός που θα καταλήξει η τουρκική πλευρά δεν θα επιτρέπει συλλήψεις ατόμων, δημοσιογράφων και ακαδημαϊκών που δεν προτρέπουν σε βία, αλλά απλά έχουν διαφορετική άποψη. Σκοπός της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι να μειώσει τη δυνατότητα της Τουρκίας να καταπολεμά την τρομοκρατία, αλλά η κοινοτική κανόνες και ο ορισμός της Κομισιόν δεν μπορεί να αλλάξει. Αυτό είπαν στο Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων πηγές κοινοτικές. Ωστόσο, σημειώνουν οι ίδιες πηγές, αν η Τουρκία αλλάξει τον δικό της ορισμό με τρόπο που η Κομισιόν δεν θα μπορεί να αγνοήσει, τότε θα υπάρξει πρόοδος. Επιπλέον, η Τουρκία θα πρέπει να προωθήσει τα βιομετρικά διαβατήρια, καθώς η βίζα θα ισχύει μόνο για τους κατόχους αυτών, αλλά και να αποδείξει ότι εφαρμόζει την Πολυμερή Συμφωνία Επαναπροώθησης με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση.